Βρισκόμαστε στο περίεργο σημείο που βλέπετε τον Νίκο που θα κάνει το τεστ με νεκρά, χωρίς χειρόφρενο, τίποτα, και βλέπετε το αυτοκίνητο αρχίζει και πάει μπροστά, ενώ είναι ανηφορίτσα, παιδιά. Το βλέπετε? Το βλέπεις, Νίκο? Αν ήσουν στον δρόμο, είναι και επιταχυνόμενο. Κάτσε, πρέπει να βγω λίγο στην πίστα. Λοιπόν, σταμάτα το. Ναι, αυτό σου λέω, γίνεται και επιταχυνόμενο. Μίτσο, τράβα χειρόφρενο, βάλε νεκρά και κατέβασε χειρόφρενο. Το βλέπεις? Το βλέπεις και είναι ανηφόρα, παιδιά. Το βλέπεις και πάει και βολίδα, έτσι. Βλέπεις πως πάει, Το έχεις βάλει ταχύτητα, Έτσι εγώ που το έριξες. Φέρε νερό. Φέρε το νερό. Φέρε νερό. Δεν έχεις άλλο. Εδώ. Λοιπόν. Το νερό κανονικά, παιδιά, δεν έπρεπε να πηγαίνει προς τα εκεί. Γιατί προς τα εκεί είναι ανηφόρα. Δεν είναι κατηφόρα. Δεν είναι κατηφόρα, παιδιά, είναι ανηφόρα. Κοιτάξτε προς τα κάτω. Το βλέπετε πάνω ανηφορίτσα και όμως το νερό τραβάει την ανηφόρα. Θέλω ένα μπαλάκι. Πότε τα... Έλα, Μαρία. Ανηφόρα, πώς το βλέπεις? Ανηφόρα δεν είναι? Είναι ανηφόρα και όμως το νερό πάει προς τα πάνω. Κάτσε, δεν. Το νερό όμως κοίτα που το πάει. Δεν σταματάει όμως, δεν σταματάει. Κάτω ανάποδα, να δεις πως σταματάει. Του λύσε το προς τα κάτω, που κανονικά θα πρέπει να σταματήσει. Να ξεκινάει, να πηγαίνει ταχύτατα. Αλλά σταματάει, λες και είναι ανηφόρα. Του λύσε το προς την ανάποδη. Μα δεν είναι ανηφόρα, δεν είναι εδώ κατηφόρα. Ανηφόρα είναι. Δεν βλέπεις και κατηφόρα. Ανηφόρα δεν βλέπεις, κατηφόρα δεν βλέπεις. Αυτό είναι κατηφόρα. Και εδώ είναι ανηφόρα.